Συγκινητική ήταν η εξομολόγηση του Γιώργου Λιάγκα, μιλώντας με θάρρος και αφοπλιστική ειλικρίνεια στο πρωινό για το χωρισμό των γονιών του. Βγαίνουν και οι ψυχολόγοι όλοι και λένε ότι είναι καλύτερο να χωρίσουν οι γονείς. Ναι. Ρώτα με εμένα που είμαι παιδί χωρισμένο γονιό και δεν το έχω ξεπεράσει ποτέ. Τα παιδιά ποτέ δεν θέλουν να χωρίσουν οι γονείς του μέρη. Ποτέ. Δεν ξέρω αν το έχει ξεπεράσει εσύ. Εγώ δεν το έχω ξεπεράσει όμως. Εμένα χώρισαν οι γονείς μου, χώρισαν και άσχημα, δεν το έχω ξεπεράσει ποτέ. Και όλα τα κόμπλεξ που έχω ζήσει και το κουβαλάω εξαιτίας αυτού του γεγονότος. Εγώ λοιπόν είμαι της λογικής ότι αν παντρεύεσαι. Αν δεν με ενδιαφέρει ο γάμος, ο γάμος είναι μια αυλακία. Εάν κάνεις παιδιά, γιατί αυτό για μένα είναι γάμος κοινωνία, και δεν υπάρχει κάτι ακραίο που σημαίνει να παίζει ξύλο, να υπάρχει καμιά γκόμενα, κανένα γκόμενος, κάτι ακραίο, βάζεις τον εαυτό σου πίσω, τρως τα σ***τά σου και είσαι τα παιδιά σου, γιατί τα παιδιά είναι το κέντρο του κόσμου. Εγώ, η δική μου ηθική και η δική μου προσέγγιση αυτή είναι. Και δεν με ενδιαφέρει ό,τι λένε όλοι οι ψυχολόγοι του κόσμου. Για μένα, τα παιδιά θέλουν τους γονείς τους. Μα και εγώ σαν παιδί χωρισμένος γονιός σου μιλάω. Ήθελες να χωρίσεις τον γονί σου. Δεν ήθελα, αλλά προτιμώ. Δεν ξέρω κανένα παιδί που να θέλει να χωρίσει τον γονί σου. Δεν είναι η πρώτη, προφανώς ούτε και η τελευταία φορά που ακούμε ένα διάσημο πρόσωπο να μιλάει για το χωρισμό των γονιών του, καθώς και για τις ψυχικές επιπτώσεις, τις φοβίες, τα συμπλέγματα που αναπτύσσει από παιδί, αλλά και πόσο επηρεάζει τη ζωή και την πορεία του. Γεννήθηκα και μου ήταν φυσιολογικό. Παππούς, γιαγιά, μαμά, τέλεια οικογένεια, μέχρι να καταλάβω ότι υπάρχει και ένας μπαμπάς, ενώ που έβλεπα τις άλλες οικογένειες, μου πήρε χρόνο. Δεν μου φαινόταν παράτερο. Ήμουν οκ. Πόσο χρόνο τον γνώρισε τον πατέρα σου? Όχι, από μικρός. Από μικρός. Από μικρός. Ερχόταν, βρισκόμασταν, είχαμε κρατήσει την επαφή. Έτσι κι αλλιώς. Αλλά μπόρεσες, παιδί μου, να νιώσεις αυτό που λέμε το κατευθείαν αγάπη. Κατευθείαν αγάπη. Ή έπρεπε να περάσει το στάδιο. Α, ένας κύριος που είναι ο μπαμπάς μου. Καταρχήν πρέπει να τον γνωρίσω. Μετά να τον συμπαθήσω. Μετά να τον αγαπήσω. Αυτά τώρα συμβαίνουν που έχω το μυαλό. Ναι. Όταν ήμουν μικρός ήταν ο μπαμπάς μου. Είναι ο μπαμπάς σου τέλεια. Δηλαδή να μου δείχνανε και ένα βάζο. Ο μπαμπάς σου, μπαμπάκα μου, σαραμπάω. Ενώ στο μικρό παιδί του το δείχνεις και το δέχεται. Ναι. Οπότε τον αγαπούσα έτσι κι αλλιώς, αυτό ήταν ο μπαμπάς μου. Χαρτογραφώντας το ευαίσθητο ψυχικό πεδίο των παιδιών που βιώνουν το χωρισμό των γονιών τους, αντιλαμβάνεται κανείς ότι η περίπτωση του Νίκου Μουτζινά ήταν μία από αυτές που ήθελαν κόπο και τρόπο. Από εκεί και πέρα, όταν μεγαλώνεις, αρχίζεις και περνάς ένα στάδιο που έχεις τα νεύρα σου πάρα πολύ άσχημα και πάντα έχεις τα νεύρα σου με την απέναντι πλευρά, γιατί αν είσαι με την πλευρά. Εγώ ήμουν με τη μάνα μου, ας πούμε. Ναι, ναι. Άρα είχα νεύρα με τον πατέρα μου. Αν ήμουν τον πατέρα μου, θα είχα με τη μάνα μου, σαφέστατα. Περνάει αυτή η περίοδο με τα νεύρα, γιατί όλα αυτά. Όχι γιατί μου συνέβη εμένα στον κόσμο. Προς Θεού, ευτυχώς είχαμε πολλές φίλες που ήταν χωρισμένες. Οπότε και αυτό το περνάγαμε. Έλα, μωρέ, είναι καλή χωρισμένη, είμαστε οκ. Okay. Άρα δεν μου έκανε. Και περνάς μετά τη φάση ότι κάτσε λίγο να το δω, όσο μεγαλώνεις και καταλαβαίνεις τι γίνεται και με τις ανθρώπινες σχέσεις. Νομίζω ότι η παιδιά είναι πάρα πολύ σοφά και νομίζω ότι είναι και άφθαρτα, έχουν όλη τη δύναμη μέσα τους και γι' αυτό μπορούν να κάνουν πράγματα που οι γονείς, οι ενήλικες, δεν τολμούν να κάνουν. Είναι πολύ ωραίο λοιπόν το παιδί στην προσπάθειά του να εξισορροπήσει και να αισθάνεται χαρούμενο και ευτυχισμένο, να κάνει το πρώτο βήμα και να μιλήσει ανοιχτά με τους γονείς. Η επιθυμία να κάνει δική της οικογένεια και να ανήκει σε αυτήν είναι μια λογική αναζήτηση για ένα παιδί που έχει βιώσει το χωρισμό των γονιών του. Δεν έψαχνα ποτέ να παντρευτώ. Έψαχνα να βρω τις συνθήκες και τον άνθρωπο για να δημιουργήσω τη δική μου οικογένεια. Να ανήκεις. Και να ανήκω στη δική μου οικογένεια. Δεν ήταν ιδανικά πάντα όλα. Με ποιον είσαι πιο κοντά, με τον παπά σου ή με τη μαμά σου? Ήμουν πολύ μοναχικό παιδί. Και ο Κώστας Μαρτάκης δεν πρόλαβε να ζήσει πολύ με τον καπετάνιο πατέρα του και τη μητέρα του που πήραν χωριστούς δρόμους όταν ακόμα εκείνος ήταν 2 ετών. Οι γονείς του κατάφεραν να μην τον πληγώσουν ποτέ. Ήταν μια δύσκολη περίοδος για όλους μας, για την οικογένειά μου. Είχαν όμως την εξυπνάδα οι γονείς μου, αυτό που, εντάξει, καλώς ή κακώς είναι 2 άνθρωποι, όριμοι άνθρωποι που δεν ταιριάζουν. Κακώς γιατί το καταλαβαίνουν αφού έχουν κάνει παιδιά και έχουν ζήσει κάποια χρόνια μαζί. Αλλά εκεί νομίζω είναι το έξυπνο που έκαναν οι γονείς μου. Δεν μετέδωσαν τον χωρισμό τους και όλο αυτό, εντάξει, όταν χωρίζεις, δεν πλακώθηκαν στο ξύλο. Απλά φτάσανε σε ένα σημείο του, άρχισαν οι καυγάδες, δεν ταιριάζουν και το διέλυσαν. Κοινά με τον Κώστα Μαρτάκη έχει η ιστορία του Στέλιου Μάινα, καθώς ο ηθοποιός βίωσε και αυτό στη ρήξη στην οικογένειά του όταν ήταν 4 ετών, έχοντας επίσης πατέρα ναυτικό. Μπορώ να πω ότι είναι λιγότερο δυνηρό, γιατί έτσι και αλλιώς ο πατέρας λείπει. Τώρα που λείπει γενικώς από το σπίτι ο πατέρας, το παιδί ανακουφίζεται, γιατί δεν τον είχε σε καθημερινή επαφή ώστε να του λείψει
Διότι είχε μια εικόνα, τέλος πάντων, είχε επενδύσει πάνω σε μια συγκεκριμένη πραγματικότητα, η οποία τώρα αλλάζει ριζικά. Η πατρική έλλειψη ήταν δεδομένη έτσι κι αλλιώς, επειδή ο πατέρας του έλειπε 9 με 10 μήνες το χρόνο. Η μητέρα του δεν ήταν ποτέ μπαμπάς για εκείνον, είχε όμως την τύχη να παίξει ρόλο αυτό κατά 15 χρόνια μεγαλύτερος αδερφός του. Ο Κωνσταντίνος Μπογδάνος, μιλώντας στο Γιώργο Λιάγκα, έκανε λόγο για 4 γονείς. Όμως το συνέστημα της ευθύνης ήταν κάτι που το ένιωσε στην αρχή. Καλό διαζύγιο ή κακό? Θαυμάσιο διαζύγιο. Δηλαδή, δεν διατείνουμε ότι ήταν κάτι το οποίο ήταν εύκολο, ναι, για όλους μας, αλλά το αντιμετωπίσαμε όλοι με τόση αγάπη ως μια οικογενειακή αναγκαιότητα που μέσα στα δάκρυα καταλήξαμε αυτό το πράγμα να μας φέρει ευτυχία. Εγώ αυτή τη στιγμή έχω 4 γονείς, να τους έχει ο Θεός καλά. Έχουν ξαναπατρευτεί οι δικοί σου δηλαδή. Βεβαίως. Mm-hmm. Και η μητέρα μου, ο πατέρας μου, ο Παναγιώτης και η Ευγενία, είναι μεταξύ τους στενοί φίλοι. Πέρασε αυτό που περνάμε τα παιδιά των χωρισμένων γονιών, το λέει και για μένα, που στην αρχή λίγο ψιλοντρεπόμαστε, θεωρούμε ότι φταίμε εμείς που χωρίσαν οι γονείς μας, δεν το λέμε στην αρχή, ντρεπόμαστε. Αυτό, και αυτό το φταίμε εμείς, ναι. Ναι, σαφές. Εγώ το είχα δηλαδή αυτό. Σαφές. Έτσι το πέρασε αυτό. Βεβαίως. Γιατί ήμουν και, ας πούμε, ο μεγάλος γιος, mm-hmm, στην όλη ιστορία και ποτέ δεν ξεκαθάρισα μέσα μου τι θα είχε συμβεί εάν είχα προβάλει περισσότερες αντιστάσεις και δεν είχα σεβαστεί την ελεύθερη βούληση των γονέων. Τι άλλο αισθάνονται τα παιδιά των χωρισμένων γονιών? Έξω, στην αρχή αισθάνονται ενοχή, αισθάνονται μειονεξία, αισθάνονται ότι πρέπει να κάνουν οπωσδήποτε κάτι για να ξαναφέρουν τους γονείς να είναι μαζί, είτε με αρνητικό τρόπο, δηλαδή βάζουν στον εαυτό τους σε κινδύνους για να ενωθούν οι γονείς, να τους αντιμετωπίσουν και να ξαναβρεθούν μαζί. Αισθάνονται ανασφάλεια, αισθάνονται μοναξιά. Με χιούμορ αντιμετώπισε σε συνέντευξή της η Κλέλια Ρένες ότι μεγάλωσε σπίτι χωρισμένων γονιών. Ο πατέρας της έμενε στη Ζάκυνθο και εκείνη με τη μητέρα της στην Αθήνα. Δεν ήταν μια τυπική ελληνική οικογένεια. Ήμασταν πιο ροκατάσταση εμείς, έχει πει σε συνέντευξή της, αποκαλύπτοντας ότι ποτέ δεν προσπάθησαν να επηρεάσουν τις αποφάσεις της. Ιδιαίτεροι άνθρωποι είναι οι γονείς μου. Είναι και αυτοί με το δικό τους τρόπο πολύ ανατρεπτικοί. Δηλαδή, ο πατέρας μου είναι γιατρός, η μητέρα μου είναι φιλόλογος. Είχαν ένα δικό τους χαβάς όλο αυτό το πράγμα. Ο καθένας τον δικό του, γιατί δεν είναι μαζί πάρα πολλά χρόνια τώρα. Οπότε ο καθένας το αντιμετωπίζει με ένα δικό του εντελώς προσωπικό τρόπο. Δεν με πιέσανε ποτέ για κάτι συγκεκριμένο. Πολύ διαφορετική είναι η περίπτωση του Θεοχάρη Ιωαννίδη. Δεν είμαι το πρώτο παιδί που μεγάλωσε με χωρισμένους γονείς. Ο λόγος που φύγαμε από τη Γερμανία ήταν ένας χωρισμός. Βίωσα έντονες καταστάσεις, αλλά οι περισσότεροι ούτως ή άλλως στα 15 τα βιώνουν όλα έντονα. Εμένα λοιπόν έτυχε να μου πέσουν και τα μαλλιά. Πέσανε, σε ένα τρίμηνο ξαναβγήκανε, μου πέσαν όλα τα μαλλιά. Όλα, μέσα σε 3 μέρες μου πέσαν όλα. Δηλαδή ξυπνούσα και στο κρεβάτι μου είχε παντού τρίχες. Εγώ φρικάγα πάρα πολύ με όλο αυτό. Αφρικάρει πολύ. Οι γονείς μου ήταν πιο ψύχρα. Είναι μαθημένοι να είναι ψύχρα. Να μου δίνουν δύναμη. Αλλά ξεπεράστηκε γρήγορα.